Καλησπέρα, Κώλης Πιτή, καλώς ήρθατε στο Growth Fitness. Στο προηγούμενο βίντεο που αν το έχεις δει, τσέκαρε το εδώ πέρα πάνω, είχαμε μιλήσει για την προσέγγιση στην προπόνηση υπερτροφίας και είχαμε βάλει μέσα το κομμάτι του προπονητικού πλάνου. Οπότε σήμερα πάμε λίγο να εμβαθύνουμε. Πριν ξεκινήσουμε, δεν σας είπα να κάνετε subscribe. Κάποιοι κάνατε, πάμε να κάνουμε λίγο και περισσότεροι και να βγάλουμε περισσότερα βίντεο, να σε βοηθήσουμε ακόμα περισσότερο στο κομμάτι της προπόνησής σου. Και μην ξεχάσεις, πατάμε και καμπανάκι και like. Τώρα, τι είναι το προπονητικό πλάνο? Λαϊκιστή είναι το φίλε μου, θα μου βγάλεις ένα πρόγραμμα να κάνω το έργο μου στο γυμναστήριο για να έχω κι εγώ ένα μπούσουλα να ξέρω πώς να κινούμε. Ναι, είναι κάτι παραπάνω από αυτό. Ουσιαστικά το προπονητικό πλάνο είναι ένας προγραμματισμός ο οποίος θα ακολουθήσεις το επόμενο διάστημα στην προπόνηση σου στο γυμναστήριο, ώστε να δεις βελτίωση πάνω στις ασκήσεις, στις επαναλήψεις και το στόχο που θες να έχεις μέσα στο γυμναστήριο. Δεν είναι απλά ένας μπούσουλας, πάω και κάνω αυτό. Τι περιέχει ένα προπονητικό πλάνο? Ένα ασκησιολόγιο. Δεύτερον, σειρά ασκήσεων, έχει σημασία. 3. Αριθμό σετ. 4. Εύρος επαναλήψεων. 5. Το rest, το διάλειμμα σου. 6. Το επιθυμητό tempo που θες να έχεις κατά τη διάρκεια της προπόνησής σου. Και 7. Το RIR ή αλλιώς RP. Όπως καταλαβαίνεις, όλα αυτά πρέπει να είναι προσαρμοσμένα ανάλογα με το στόχο που έχεις θέσει. Όσο πιο πολλές πληροφορίες δώσεις είτε στον εαυτό σου είτε στον προπονητή σου, τόσο πιο καλά θα είναι δομημένο αυτό το προπονητικό σου πλάνο. Σίγουρα θα έχεις ακούσει το κομμάτι του εξατομικευμένο, ακριβώς το πρόγραμμα για σένα και ούτω καθεξής. Ναι, πιθανόν λίγο να σε στεναχωρήσω κάπου εδώ. Και κανένας από εμάς δεν είναι αυτό το που λέμε unique snowflake. Τι εννοώ με αυτό? Δεν χρειάζεσαι καμία άσκηση τόσο εξατομικευμένη για την άνομη οικίνα του μέσου γλουτιαίου για να μεγαλώσει περισσότερο ο γλουτός σου. Υπάρχουν πολλές ασκήσεις και οι ασκήσεις είναι εργαλεία, τις οποίες χρησιμοποιούμε για να φτάσουμε στο στόχο μας. Κάποιοι θα σου κάτσουν καλύτερα, κάποιοι θα σου κάτσουν χειρότερα. Αυτό. It is what it is. Οπότε, πώς θα στήσεις σωστά ένα προπονητικό πλάνο? Έλα στο Growth. Καλή συνέχεια. Κάτσε. Πρέπει να συνεχίσουμε, έχουμε να βγάλουμε βίντεο. Οπότε, πάμε λίγο να συνεχίσουμε. Ξεκινάμε λοιπόν από το επίπεδο. Είσαι αρχάριος, είσαι intermediate, είσαι advanced. Ανάλογα το επίπεδό σου, έχουμε και κάποιες κατευθυντήριες γραμμές για το πόσες φορές θα πας για προπόνηση μέσα στη βδομάδα. Παραδείγματος χάρη, αν είσαι αρχάριος, 2 με 3 φορές τη βδομάδα στο γυμναστήριο είναι ένας πολύ καλός αριθμός για να ξεκινήσεις. Αν είσαι προχωρημένος, advanced, μπορείς να κάνεις μέχρι και 6 φορές προπόνηση μέσα στη βδομάδα. Μπορεί κάποιος να είναι advanced και να προπονείται μόνο 2 φορές τη βδομάδα? Εννοείται πως μπορεί. Και τι εννοώ με αυτό? Σημασία έχει πόσες φορές μπορείς να έρθεις όντως στο γυμναστήριο για προπόνηση, όχι πόσες φορές θες. Αυτό εξαρτάται από το πώς είναι δομημένη η καθημερινότητά σου, δηλαδή τη δουλειά, εξωτερικές δραστηριότητες, ύπνος, διατροφή και ούτω καθεξής. Μας ενδιαφέρει ο όγκος προπόνησης που έχουμε να μας οδηγεί σε βελτίωση και όχι απλά σε κόπωση. Τι εννοώ? Δεν είναι ότι δεν θα κουραστείς, σίγουρα θα κουραστείς, αλλά δεν πρέπει μετά από κάθε προπόνηση να καταλήγεις εδώ δίπλα στο Ιπποκράτιο. Πώς διαφήμιση πια αυτό το Ιπποκράτιο? Μέσα σε αυτόν τον όγκο προπόνησης έχουμε και κάποιες παραμέτρους, τις οποίες ή θα τις κρατήσουμε σταθερές, ή θα τις μεταβάλουμε ανάλογα με το αν μας οδηγούν στο στόχο ή όχι. Κάτι ακόμα το οποίο θα επηρεάσει το προπονητικό μας πλάνο και τον προγραμματισμό είναι η πρόσβαση σε εξοπλισμό. Είναι άλλο να πας σε ένα γυμναστήριο το λεγόμενο σιδεράδικο που να έχει μόνο αλτήρες και μπάρες, και άλλο να πας σε ένα πλήρως εξοπλισμένο γυμναστήριο που θα έχει μηχάνημα για κάθε μυϊκή ομάδα. Επίσης, ο χώρος ο οποίος προπονείς είναι crowded type of shit ή μπορείς να προπονηθείς άνετα. Ασκησιολόγιο. Οι ασκήσεις που θα διαλέξεις προφανώς και παίζουν ρόλο στο πλάνο σου. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να κάνεις πάρα πολλές, αλλά καλό είναι να δουλεύεις τους μυς σου σε διαφορετικές γωνίες και διαφορετικές λειτουργίες. Αυτό το κάνουμε γιατί θα σε βοηθήσει να φτάσεις πιο εύκολα στο στόχο σου. Τώρα, μπορείς να το κάνεις για κάθε μυϊκή ομάδα, να δουλέψεις από κάθε γωνία και κάθε λειτουργία του μύος? Μάλλον όχι. Γιατί είναι πολύ πιθανό να μην μπορείς να διαχειριστείς όλο αυτόν τον όγκο προπόνησης. Η σειρά ασκήσεων παίζει ρόλο? Σίγουρα παίζει, αλλά όχι και κάτι τόσο δραματικό. Τώρα, ο αριθμός στο σετ είναι αρκετά σημαντικό, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, καθώς μέσα από τον αριθμό το σετ μπορούμε να καταλάβουμε πόσο όγκο προπόνησης μπορείς όντως να διαχειριστείς. Ο αριθμός στο σετ θα πάει χέρι-χέρι με τις ασκήσεις που θα διαλέξεις. Η απόκλιση απόδοση που θα έχεις από σετ σε σετ είναι ένας τρόπος με τον οποίο αυτό μπορείς να το καθορίσεις. Π.χ. εκτελείς πιέσεις στήθους με αλτήρες και στο πρώτο σετ βγάζεις 10 επαναλήψεις. Αν στο επόμενο σετ με επαρκές διάλειμμα βγάλεις 9 ή 7 επαναλήψεις, θα επηρεάσει το πόσα σετ θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε σε αυτήν την άσκηση. Ένας άλλος τρόπος να το δεις αυτό είναι σε βάθος χρόνου. Αυτά τα νούμερα μου δίνουν βελτίωση στην απόδοσή μου ή απλά καταστρέφουμε άνευ λόγου και αιτίας? Εύρος επαναλήψεων. Τώρα, στο κομμάτι της προπόνησης της μυϊκής υπερτροφίας,
έχουμε δει ότι μπορούμε να δουλέψουμε σε ένα εύρος επαναλήψεων από τις 5 μέχρι τις 30. Καθώς έχει μελετηθεί ότι θα φέρουν παρόμοια αποτελέσματα. Παρ' όλα αυτά, σε δικούς μου προγραμματισμούς, δύσκολα θα βάλω κάποιον ασκούμενό μου να περάσει στις 12 επαναλήψεις ή να πέσει κάτω από τις 5-6. Γιατί? Για σωματικούς και για ψυχολογικούς λόγους. Σκέψου ότι θες να κάνεις ένα σετ των 20-25 επαναλήψεων. Κάποια στιγμή στο σετ ή θα βαρεθείς ή θα αρχίσεις να καίγεσαι και το κάψιμο δεν είναι δείκτης να σταματήσεις το σετ. Okay. Δείκτης είναι η μη θελημένη αργή σύγκεντρη σύσπαση. Διάλειμμα. Τώρα, θες επαρκές διάλειμμα από σετ σε σετ, ώστε οι μυς σου να μπορέσουν να αποδώσουν το μέγιστο δυνατό. Σημαίνει ότι θα κάνεις 10 λεπτά διάλειμμα από σετ σε σετ? Όχι, έχουμε και άλλες δουλειές να κάνουμε. Θα πρότεινα να κινηθείς στα 1,5 με 3 λεπτά rest. Τώρα πάμε στο tempo. Θα έλεγα ότι το tempo ανήκει προς την κορυφή της πυραμίδας, αυτό σημαίνει ότι δεν είναι τόσο σημαντικό. Παρ' όλα αυτά, αν πεις ότι θες να έχεις μια έκεντρη σύσπαση στα 4 δεύτερα και ξαφνικά την κάνεις στο 1 δευτερόλεπτο, όπως καταλαβαίνεις, αλλάζει αρκετά η μεταβλητή. Γιατί ουσιαστικά τι θες να κάνεις, θες να κερδίσεις 1 ή 2 ακόμα επαναλήψεις, χαλώντας το κομμάτι που ήδη έχεις βάλει στο προπονητικό σου πλάνο. Βέβαια, αν έχεις μια έκεντρη σύσπαση στο πλάνο σου στα 3 δευτερόλεπτα και τυχαίνει να τις κάνεις στα 2, it's ok, δεν ασχολούμαι καν. Πιο πολύ θέλω να σταθώ στο κομμάτι των παύσεων. Π.χ., αν πεις ότι έχεις βάλει 1 δευτερόλεπτο παύση κάτω στις πιέσεις στήθους και ξαφνικά βγάλεις αυτή την παύση για να βάλεις 1 ή 2 παραπάνω επαναλήψεις, τότε RIR, RPE. RIR σημαίνει Reps in Reserve και RPE σημαίνει Rate of Perceived Exertion. Λαϊκά, πόσες επαναλήψεις αφήνεις καβάτζα για να φτάσεις στην αποτυχία. Συνήθως οι περισσότεροι ασκούμενοι δεν μπορούν να καταλάβουν πόσες επαναλήψεις έχουν ακόμα για να φτάσουν στην αποτυχία. Ειδικά αν είναι αρχάρι, intermediate και σκέψου ότι ακόμα και advanced ασκούμενοι δεν μπορούν να το βρουν εύκολα. Παρ' όλα αυτά, είμαι σίγουρος ότι μπορείς να καταλάβεις πόσο πιέζει ένα set και πόσο όχι. Το αν το θες είναι άλλο από Ευαγγέλιο. Θέλω να έχεις υπόψη σου ότι ένα προπονητικό πλάνο πρέπει να μείνει σταθερό για ένα εύλογο χρονικό διάστημα, ώστε να μπορούμε να πάρουμε τα στοιχεία που θέλουμε για να καταλάβουμε το πώς θα συνεχίσουμε. Ακόμα και αν αυτό το πλάνο βλέπουμε ότι μας απομακρύνει από το στόχο, δεν μας πειράζει, βλέπουμε τα στοιχεία που μας δίνει για να ξέρουμε πώς να κινηθούμε στη συνέχεια, τι να κάνουμε και τι όχι. Και αυτό θα πει εξατομίκευση. Εσύ δίνεις τα στοιχεία, εμείς το προσαρμόζουμε. Γιατί είναι πολύ πιθανό τα στοιχεία που θα δώσεις εσύ να διαφέρουν από τα στοιχεία που θα δώσει ο Κώστας. Οπότε καταλαβαίνεις ότι αν έχεις ένα πρόγραμμα εσύ και το εκτελείς και σου δίνει αποτέλεσμα, λογικά μπορεί ναι, μπορεί και όχι, να μην δώσει το ίδιο αποτέλεσμα στο πρόγραμμα που θα δώσεις σε ένα φίλο σου. Οπότε γι' αυτό θέλουμε εξατομίκευση σε κάθε προγραμματισμό. Κλείνοντας, απότερο σκοπό σου είναι η προοδευτική επιβάρυνση. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο θα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Stay tuned. Όπα. Κάτσε. Πριν φύγεις, γράψε ένα σχόλιο ή στείλ το σε μία φίλη και ένα φίλο σου να μάθει και αυτός λίγο μπαλίτσα.